Hey guys, τι κάνουμε tryharders, όλα εντάξει? Λοιπόν, μιας και που έχει μια πολύ όμορφη μέρα, όπως βλέπετε, τέλεια είναι η μέρα, πάμε για την προπονησούλα μας. Όπως είπα, σήμερα δείχνουμε ασκήσεις οι οποίες είναι εύκολες, μπορείς να τις κάνεις σιγά σιγά και χωρίς να τραυματιστείς. Για να δείξουμε ένα πλανάκι πώς είναι η μέρα εδώ στη Ζάκυνθο. Απλά τέλειο. Και πάμε δυναμικά για να κάνουμε τις ασκησούλες μας. Επίσης, παιδιά, το liveάκι για χθες πιστεύω πως πήγε καλά και σαν πρώτο live. Στηρίξτε όσο μπορείτε, πάμε να στηρίξουμε, να ανεβούμε πάρα πολύ, γιατί μπορούμε να το σπάσουμε, πιστεύω σε εσάς. Λοιπόν, τέλεια, είναι τέλεια εδώ έξω. Αλλά δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Να, εδώ έχουμε την Κυριακούλα, το παιδί. Βέβαια είναι λίγο νωρίς να σας δείξω το παιδί μου, αλλά όσοι το έχετε δει, το έχετε δει. Είναι μια ωραία οικογενειακή βόλτα, παύλα προπόνηση, παύλα πολύ ωραία μέρα. Φαίνεται πέρασε. Ναι, θα πάμε να τις κάνουμε ένα surprise. Ναι, εννοείται. Ναι, έχει... Παιδική χαρά είναι τέλεια απλά. Παιδική χαρά είναι τέλεια απλά. Αυτή είναι η καινούργια παιδική χαρά, παιδιά. Όσο ζήσει βέβαια. Γιατί συνήθως εδώ πέρα τα χαλάνε τα πράγματα. Σπάνε. Νομίζω δεν έχει κλείσει ούτε χρόνο, Ναι, δεν έχει κλείσει χρόνο, αλλά εντάξει, πάλι καλά που είναι μια χαρά. Πώς κάνουν αυτές οι γριές εδώ πέρα στην παιδιά. Τσομπόλες. Τι, το βάλατε εδώ, εμείς θέλουμε να καθόμαστε. Όχι ότι μου απόφυγε το Λοιπόν, guys, βλέποντας και κάνοντας. Λοιπόν, δεν ξέρω παιδιά για εσάς, αλλά εγώ πάντα φέρνω κρεατινούλα Impact από My Protein. Βέβαια τώρα την έχω αλλάξει, έχω πάρει από ένα άλλο κατάστημα το οποίο θα σας δείξω το απόγευμα. Και εγώ προσωπικά, γιατί συνήθως το ξεκίνημα με το που ξεκινάει ένας αρχάριος με κρεατίνη μόνο, χωρίς πρωτεΐνη, πρέπει να παίρνει ένα σκουπ πριν την προπόνηση και ένα σκουπ αργότερα. Εγώ, παραδείγματος χάρη, εγώ τώρα πλέον, επειδή ξεκίνησα έτσι, τώρα πλέον παίρνω 1,5 με 2 σκουπ κατευθείαν πριν την προπόνηση και μετά δεν παίρνω τίποτα άλλο. Και pre-workout θα το συνιστούσα για όσους θέλουν να μην παθαίνουν κόπωση, αλλά ok, why not. Ξερογέμισα λίγο, εντάξει, δεν πειράζει. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα, παιδιά, πριν την προπόνηση, είναι ένα καλό ζέσταμα. Εγώ για την ώρα έχω κάνει πολύ περπάτημα, οπότε έχω ζεσταθεί ήδη. Λοιπόν, στο ζέσταμα θα σας δείξω στο δεύτερο βιντεάκι που θα κάνω πώς να κάνεις ένα σωστό ζέσταμα. Αλλά τώρα ας μπούμε στις ασκήσεις κατευθείαν, να δείτε 2-3 πράγματα για τις ασκήσεις, και στο δεύτερο βιντεάκι που θα ανεβάσω, το οποίο θα είναι την Τρίτη ή την Τετάρτη, λογικά μία από αυτές τις 2 μέρες, γιατί έχω επίσης να δώσω και για το δίπλωμα οδήγησης. Λοιπόν, θα σας δείξω ακριβώς πώς κάνετε ένα σωστό ζεσταματάκι. Λοιπόν, guys, θα σας δείξω πώς κάνουμε μία σωστή κάμψη, ώστε στο να μην τραυματιστείτε, το πώς πρέπει να είναι η στάση του σώματός σας. Και το ανέβασμα και το σήκωμα επίσης. Βέβαια, για αρχάριους θα σύστηνα να μην κάνετε πάρα πολλές επαναλήψεις με πάρα πολλά set. Εγώ θα πρότεινα σε έναν αρχάριο ο οποίος δεν έχει ξανακάνει να κάνει περίπου στις 5 επαναλήψεις στα 3 set. Είναι πολύ καλά για αρχή. Και η στάση του σώματος είναι έτσι.
χέρια είναι έτσι, ο κόλλος όχι στιτός και σηκώνεις όσο μπορείς πλάτη και τα χέρια είναι κοντά στο στήθος. Τα χέρια πρέπει να κοιτάνε κοντά στο στήθος, ούτε πιο μπροστά, ούτε στο έτσι, ούτε έτσι, ούτε έτσι. Εδώ. Είναι ό,τι καλύτερο. Και πάμε. Και χαμηλώνεις. Σηκώνεις. Χαμηλώνεις. Σηκώνεις. Κάπως έτσι γίνονται σωστά τα push-ups. Προσωπικά αργότερα, δηλαδή με το που περάσετε τουλάχιστον τους 2 μήνες, εφόσον κάνετε 3 σετάκια το 5, αργότερα άμα θέλετε αυξάνετε κι άλλο. Δεύτερη άσκηση, παιδιά, η οποία σου φτιάχνει πλάτες, στήθος, είναι αυτή. Αλλά πρέπει να είσαι έτσι, σταυρωτά τα πόδια και χαμηλώνεις, ίσιος, όλο ίσιος. Τρίτη άσκηση, μάγκες, ονομάζονται Diamond Push-Ups. Γιατί λέγονται Diamonds? Γιατί στην ουσία τα χέρια είναι κλειστά. Η οποία πάλι πρέπει να έχεις το κορμί σου όπως είναι στα Push-Ups, τα χέρια κοντά στο στήθος, και θα σας δείξω ακριβώς πώς γίνονται και πώς πρέπει να τα κάνετε λίγο σωστά. Βέβαια αυτά δεν είναι για τόσο αρχάριους, γιατί είναι κομμάτι δύσκολο, αλλά όποιος κάνει για πολύ καιρό, ξέρω εγώ για κάνα τρίμηνο, κάνα τετράμηνο, μπορεί να ανταπεξέλθει στη συγκεκριμένη την άσκηση. Παιδιά, όπως βλέπετε τα Diamonds γίνονται έτσι. Βάζεις έτσι τα χέρια σου και τοποθετείς κάτω, πας προς τα πίσω, βλέπετε πως είναι τα χέρια μου και χαμηλώνεις, σηκώνεις. Κάπως έτσι γίνονται τα Diamonds. Δηλαδή πρέπει να έχεις πώς είναι το σήμα των Illuminati, κάπως έτσι. Και πάμε για την τελευταία άσκηση, η οποία είναι όποιος δεν έχει μονόζυγο, όποιος δεν έχει όντως μονόζυγο, ναι, μπορεί να κάνει αυτήν εδώ τη συγκεκριμένη την άσκηση. Όπως βλέπετε, η συγκεκριμένη άσκηση μπορεί να σου φτιάξει τα φτερά, τις πλάτες και επίσης το στήθος, η οποία γίνεται πάλι, το κορμί πρέπει να είναι σε ευθεία. Δηλαδή η πλάτη σου πάντα σε ό,τι άσκηση να κάνεις πρέπει να είναι ευθεία. Η συγκεκριμένη άσκηση ονομάζεται κοπηλατική. Κοπηλατική είναι σαν να κάνεις κοπηλασία. Γι' αυτό το λόγο. Κάτι άλλο σχετικά με τη συγκεκριμένη άσκηση. Η συγκεκριμένη άσκηση θέλει λίγα σετ και πολλές επαναλήψεις. Όχι πολλά σετ και πολλές επαναλήψεις, γιατί όποιος έχει εξάρθρωση ώμου και πιεστεί περισσότερο, υπάρχει πιθανότητα να έχει πόνους, πάρα πολλούς πόνους, ειδικά εδώ, εδώ και εδώ. Λοιπόν, μάγκες μου, επίσης ό,τι ασκήσεις σας έδειξα σήμερα, να ξέρετε, εσείς που είστε αρχάριοι, κάνετε από 4 με 5 σετ. Οι προχωρημένοι, εντάξει, επειδή έχουν πρόγραμμα δικό τους, δεν μπορώ να τους επιβληθώ ή να επιβάλλω καμία από αυτές τις ασκήσεις. Εγώ, παραδείγματος χάρη για μένα, κάνω περίπου στα 20 σετ το 5 μονόζυγο. Κάνω 10 σετ 15 push-ups. Κάνουμε 8 σετ από 25 dips, τα οποία τα dips είναι, εγώ προσωπικά βάζω 2 καρέκλες και άλλη μία απέναντί μου, βάζω τα πόδια πάνω
Και χαμηλώνω, ανεβαίνω, χαμηλώνω, ανεβαίνω. Γυμνάζει πολύ τρικέφαλο. Εντάξει, μετά πάμε κλασικά diamonds push-ups και plank, οπωσδήποτε plank. Δηλαδή για μένα η σανίδα πιστεύω ότι είναι ό,τι καλύτερο. Άμα κάνεις καθημερινά σανίδα θα δεις και μεγάλο αποτέλεσμα στο σώμα σου. Αλλά όχι μόνο σανίδα, θα κάνεις και άλλες ασκησούλες. Τώρα για πόδια, παιδιά, για πόδια θα ανεβάσω όλο ένα βιντεάκι για πόδια. Του στυλ τι να κάνετε εσείς αρχάρι για τα πόδια. Έχω 4 ασκήσεις για πόδια, οι οποίες δεν είναι πόδινες ούτε βαρετές. Ναι, πέρασε μια μηχανή, ωραία μηχανή. Και τώρα μάγκες, συνεχίζουμε το βλογκάκι. Πάμε μια βολτούλα, με τη γυναίκα μου και με τη μικρή. Εδώ Κυριακή, γεια. Αυτά που λέτε, τα περισσότερα πράγματα σας τα έδειξα. Ανεβάζουμε, μένουμε συντονισμένοι. Τρέλα που επικρατεί, μας σταματήσανε κάτι τσακάλια παιδιά εδώ. Λοιπόν, το επόμενο βιντεάκι, λογικά Τρίτη. Πιο σίγουρο θα είναι την Τρίτη, παιδιά. Γιατί είναι και λίγο δύσκολο κομμάτι, όπως σας ξαναλέω. Συνεχίζουμε ακάθεκτη, πάμε να τσιμπήσουμε λογικά κάτι. Θα δούμε, μπορεί να κάνουμε κανένα cheat meal. Λογικά εγώ. Πάλι. Δεν ξέρω για τη γυναίκα μου. Αυτή τη βδομάδα τρίτη φορά. Αποκλείεται. Δεν είναι σωστό. Δεν είναι τρίτη φορά. Εντάξει, έχω κάνει λίγο προγούλη. Okay. Κάνεις μεγαλύτερο από το δικό μου. Όχι, αγάπη, μια χαρά είσαι. Και παιδιά, ναι, επίσης πάμε για ένα like, ένα subscribe, καμπανάκι, τα πάντα όλα. Pancakes. Από την όμορφη Ζάκυνθο, pancakes. Μακριά από τα pancakes, παιδιά, μακριά. Ωραία που είναι. Εκτός αν είναι αλμυρά, αν είναι αλμυρά εντάξει. Θα πω ένα άντε καλά. Πας καλά. Γλυκά όμως. Γλυκιά πίτα. No. Όπως λέγει η μάνα μου που είναι Λατίνα, no. Για να δούμε το κοριτσάκι το άλλο που είναι. Μου φαίνεται είναι εκεί, τη βλέπω. Εγώ την είδα, εδώ και μέσα. Πώς είμαι έτσι, σαν την Παναγία είναι έτσι. Λοιπόν παιδιά, όποιος θέλει μπορεί να κάνει και ένα ωραίο cheat meal στο Street Dog, στο Zante Town. Είναι ένα σουλατζίδικο, παύλα καντίνα, παύλα έχει τα πάντα. Το κάνουμε διαφήμιση κάποια άλλη στιγμή. Και κάνουμε μάγκη την επιστροφή προς το σπίτι. Προσωπικά πιστεύω να σας άρεσε γενικά το σημερινό το vlogάκι. Στην ουσία στο vlogάκι είναι. Μπορεί να μην είναι 20 λεπτά, να είναι λιγότερο. Εντάξει, κάναμε ό,τι μπορούσαμε. Θα ακολουθήσουν και άλλα βιντεάκια, ακόμα περισσότερα. Τώρα θα γούσταρα να κάνω ένα live σήμερα, αλλά δεν υπάρχει καθόλου χρόνος όμως για live. Οπότε μένουμε συντονισμένοι για το επόμενο βιντεάκι, για το επόμενο live και βλέποντας και κάνοντας όλους ξαναλέμε tryharders μου. Το έχουμε, πάμε να ανεβούμε. Σπίτι μου, σπιτάκι μου. Τέλος. Λοιπόν παιδιά, αυτά ήταν για σήμερα. Μένουμε συντονισμένοι για το επόμενο βιντεάκι, για το επόμενο live. Όπως έχω ξαναδεί, το ξέρω είμαι κουραστικός, δεν πειράζει όμως. Συνεχίζουμε γερά. Στήριξη, like, subscribe, καμπανάκι. Tryhard Channel 98. Είμαστε ένα μεγάλο nation, θα το κάνουμε ακόμα μεγαλύτερο. Θα περάσουμε καλά. Μπορεί τα βιντεάκια μου τώρα να είναι fail, λίγο fail, αλλά τουλάχιστον η προσπάθεια μετράει. Και μένουμε συντονισμένοι για περισσότερα. Σιου!